Γεια σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα παίζουμε το Slack Force Heroes. Ναι, δεν θα κάνουμε το tutorial factory. Θα μαθαίνει τα πράγματα και αυτά. Με αυτό αρχίζουμε με το village. Start game, 2 weeks. Ναι. Ωραία, αρχίζουμε. Έχουμε... να, δεν ξέρω. This should be a quick mission. Eliminate the rebels and move out. Roger that. Right to that. Right to that. Right to that. Ωραία. Hey. No. Musk back. I'm hit. Oh. Rap. Oh, it's just a flesh wound. You'll live. Oh, με μαχαίρι. Σε κλείδωσα έψη. Είμαι level 3. Oh. Αφού σε σκότωσα. Αφού ξαναζωνεύω. Μου ξανασκότωσε αυτόν, είναι πανεύκολο. Ελπίζω πως αυτό δεν με σκοτώσει. Είναι αυτός. Σαν να μοιάζει, αλλά δεν ξέρω. Πάρε τι σκόνη. Ω, καλά. Όλα σε μένα έρχονται. Γι' αυτό έρχονται όλοι σήμερα να με σκοτώσουν. Με σκότωσες, μπράβο. Well done. Καλός, καλός, καλός. Oh, 3 kill. Μπράβο. Με σκότωσα όλους παραμάζεμα. Μπράβο μου, είμαι τέλειος. 13-2. Εμένα με έχουν σκοτώσει μία φορά. Με μαχαίρωσε. Σας ξανασκότωσα. Έχουμε το τελευταίο kill. Νάτος! Yeah! Είναι στο 15. Εντάξει. Άλλα 2 kill. Άλλα 2 kill. Άλλα 2 kill. Άλλα, ναι. Βγήκα πρώτος, έκανα... Εγώ πρέπει. Ωραία. Εδώ. Start game. Είναι αυτός. Τέλος πίστα. Ωραία. Όταν πάμε με δύο. Τι είναι αυτός? Αυτός ποιος είναι? Ποιος είναι αυτό? Μαζί μας είναι, εντάξει. Με ακολουθάς. Θα πέσω. Πάρε. Ούψι. Ναι, αυτός. Τώρα έχουμε έναν δύο σκουρόχρονο. Ωραία. Έναν δύο μαύρο. Hey, κανείς εδώ? Όχι κανείς. Φλε, τι κάνεις μαζί μου τους πράσινους? Είναι μαζί μου με εμένα και όλους τους άλλους. Τον Μπουλ, που είναι ο Ταύρος. Ο Μπουλ μου θύμιζε πάντα τους Chicago Bulls. Όχι! Έφυγα. Έφυγα. Είναι εσύ πως είναι την Μπουλ απλά σε μένα. Ναι. Καλά, έχω πάρει το σόπλο και δεν έχω πάρει κανένα. Αλλά θα το πάρω. Motherfucker, τι κάνει? Θα πέθανε και αυτός, yay.
θα σκοτώσει όλους. Ελπίζω. Δεν είναι όχι, σίγουρα θα σκοτώσει. Φίλε, κάνει μια άκρη, τι κάθεσαι 2 ώρες εκεί πέρα. Με συμμάχη, δεν θες να είσαι. Ο Δήμος είναι και αυτός. Wow! Μην αυτοκορνήσεις! Παπα. Το αεροπλάνο να σπάσει. Και είναι και το αεροπλάνο πίσω. Που για κάποιον λόγο έχουν πάνω τους σφαίρες. Για παράδειγμα αυτό. Έχει πάνω τους σφαίρες. Τι κάνεις εσύ? Αυτό γιατί έχει... καλά! Ένα αμάξι! Φορτηγάκι φαίνεται. Ένα φορτηγάκι εκεί πέρα. Τι κάνει? 23-10. Α, τώρα πάμε σε 25. Α, εντάξει. Μένει άλλος... Μένει άλλος ένας και... Α, ξέρω να το πιο πολλά. Έκανα 9 τώρα. Χουα! Ο μπαζούκα δεν μ' άρεσε. Ωχ, μου κατέβηκα. Πάει. Έλα. Δεν μου γίνει να πουλήσω. Αλλά δεν πειράζει. Ω, watch it. Play. Δεν είναι δύσκολη πίστα. Αλεξίπτωτο. Βλάκας. Ω, ναι. What do you mean? Whoa! Hey, watch your fire! Άστοχη. Ένα. Γιατί εγώ. Ποιο είναι εγώ. Πυροβολάς! Τζέκινς! Μη με πυροβολάς! Ο Τζέκινς με πυροβολάει! Ο Τζέκινς με πυροβόλησε! What the hell is this place? Πυροβολάει! Είναι ζόμπι! Πέσε! Είσαι καλά εκεί κάτω! Καλέ, είσαι καλέ! Κι άλλος Τζέκιν. Αμά ρε Τζέκιν. Εγώ μόνος μου είμαι. Όχι, είναι όλοι εναντίον. What the hell is... Ο Τζέκινς. Ρε Τζέκινς, τι κάνεις? Δαιμονίστηκες. Πάρε. Πάρε, έρχεσαι. Πάρε. Πάρε σφαίρες, πάρε. 0 ευρώ η μία, πάρε σφαίρες. Ω, σφαίρες, πάρε. Γεια μα περνάνε για 2. Τζέκινς, το μουσίκας man 6. Τζέκινς, έγινε ζόμπι. Να σκοτώσω κάποτε τον Τζέκινς. Δεν έχω σκοτώσει καλά. Πάρε. Με μενάνε Γιάννο. Ηλίθιος. Πάρε ηλίθιε. No. Ο Τζέκινς.
Όχι, τέλειο. Συνεχίζω καλά. Πάρε. 10-10. Θα μείνω σκορ. Yeah, τους πέρασα. 11-10. Πάρε. Πάρε. Άγι. Άσου. 11-11. Θα νικήσω τη μάχη. Yeah. Αφού σκότωσα. Αφού εγώ τον σκότωσα. Γιατί αυτή... Τώρα κατάλαβα. 12-13. It's time to kill him! Yes! I am the winner! Yeah, Nick. Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα. Κάντε like, subscribe και όλα τα σχετικά. Yes.